Αυτό είναι το δωμάτιό μου. Όπως βλέπετε έχει άθλια χρώματα, ένα καθόλου πρακτικό γραφείο, η τύχη είναι άδειη και γενικά απλά χρειάζεται ένα μεγάλο makeover. Το γραφείο αυτό πρέπει να φύγει, οριακά έχω χώρο να κουμπίσω με το λάπτοπ και τα ράφια αυτά δίπλα απλά δεν βοηθάνε με την οργάνωση. Από το κρεβάτι θέλω να φύγει το πορτοκαλί από το κεφαλάρι, από το μαξιλάρι και από το κάλυμα από κάτω και ίσως να αλλάξω και λίγο τη διακόσμηση που έχω πάνω στο κρεβάτι. Θέλω να βρω κάτι για να στηρίζω τον καθρέφτη που δεν είναι το κάθισμα του πιάνου μου, να γεμίσω λίγο τους τοίχους, να βάλουμε κάποια LED ίσως και κανένα χαλί, δεν ξέρω. Anyways, έχουμε πολλά να κάνουμε, so let's go! Καταρχάς ήξερα ότι ήθελα κάποιο είδους πίνακα για τους τοίχους, αλλά επειδή δεν ήθελα να πάω να αγοράσω, αποφάσισα ότι θα φτιάξω δικούς μου. Οπότε πήγα και πήρα υλικά και ντύθηκα σαν χαζή και το έκανα. Για inspo, έχω βρει διάφορα πράγματα στο Pinterest και δεν θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι τρελό τώρα, παιδιά, λίγο εντάξει. Abstract. Αφηρημένη τέχνη. Βρήκα ένα βίντεο στο Pinterest που κάνει πάρα πολύ εύκολα με μία μεμβράνη, κάτι σαν αφηρημένο μπλα μπλα. Και το άλλο, νομίζω ότι απλά θα το αυτοσχεδιάσω. Θα κάνω ό,τι να είναι με διάφορα χρώματα και άμα βγει καλό θα το βάλω πάνω στον τοίχο. Αν δεν βγει καλό, το πετάμε. So, πήρα την καμπά μου, πήρα τα πινέλια μου και τη μεμβράνη μου και όλα αυτά και άρχισα να ζωγραφίζω. Έκανα ό,τι έκανε και αυτή στο βίντεο, που στην ουσία απλά παίρνεις ένα χρώμα ή διάφορα χρώματα ότι θες, βάζεις κουκίδες όλο τον πίνακα και μετά βάζεις μια μεμβράνη από πάνω και με το δάχτυλό σου τα μιξάρεις από πάνω, κάπως, δεν ξέρω, art. Και εμένα βγήκε κάπως έτσι, βγήκε κάπως σαν θάλασσα, χωρίς καν να το θέλω, γιατί είμαι καλλιτέχνης. Εδώ, honestly, απλά έκανα freestyle και ήξερα ότι ήθελα ροζ και μπλε, ας πούμε, και άρχισα απλά να ζωγραφίζω σχήματα. Και μετά έβαλα μαύρο για φόντο από πίσω και έτσι πως έκανα το φόντο. Από λάθος μπήκα λίγο πιο μέσα σε αυτό το μπλε το σχήμα από κάτω, άμα βλέπετε, και φαίνεται λίγο σαν πρόσωπο, οπότε έκανα το ίδιο και στο ροζ και παιδιά τελικά φαίνονται σαν πρόσωπα. Ή τουλάχιστον έτσι νομίζω εγώ, γιατί είμαι τρελή. Έλα. 1.000 ευρώ. Ποιος τα θέλει? Κανείς. Καλή πες της. Τι να κάνουμε? Να ψωνίσουμε χριστουγεννιάτικα. Άμα σε χτυπήσω, sorry, αλλά κάνω πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Κοίτα και αυτό μου κάνει. Άκου να βρει. Το τι εγώ θέλω αυτό. Όλο πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Πάμε. Συσκευή μασάζ. Συσκευή μασάζ. Θυμάστε που έλεγα ότι αυτό δεν μπορώ να το αλλάξω? Η εταιρεία που φτιάχνει αυτό το μοντέλο κροβατιού, whatever, δεν τα κατασκευάζει πλέον, οπότε δεν υπάρχουν άλλα καλύματα και επίσης δεν μπορώ να το βάψω γιατί το ύφασμα είναι τέτοιο που δεν βάφεται. Καθόμουν με μια φίλη μου, την Αθηνά, και της έλεγα ότι αυτό δεν μου αρέσει το χρώμα, είναι πορτοκαλί και δεν πάει με τα χρώματα του δωματίου και μου λέει, γιατί δεν παίρνεις ένα κάλυμα? Και λέω, τι κάλυμα, δεν φτιάχνει αυτή η εταιρεία πλέον τα καλύματα? Και μου λέει, όχι κρεβατιού γι' αυτό. Πάρε ένα κάλυμα, πάρε ένα κάλυμα καναπέ και βάλε το από πάνω. Οπότε πήρα αυτό το χρώμα, ήμουν ανάμεσα σε ένα ανθρακί, το οποίο ήταν πιο γκρι, και σε μαύρο που είναι αυτό. Please, θέλω να δουλέψει! Έτσι, δεν ξέρω καν τι κάνω τώρα. Ναι, καλά! Δεν το πιστεύω! Χωράει ακριβώς. Θα μου πεις, ήταν ακριβώς οι διαστάσεις. Αλλά wow! Στο κάτω το πορτοκαλί δεν μπορώ να κάνω κάτι. Αλλά δεν με πειράζει γιατί με την πλωματοθήκη αυτό καλύπτεται. Βέβαια, όχι τώρα, αλλά αν το κάνω καλύπτεται.
Λοιπόν, για το γραφείο, ήξερα ότι δεν είχα λεφτά να πάρω όλο καινούργιο γραφείο, αλλά θυμήθηκα ότι έχουμε ένα τραπέζι από το φοιτητικό μου σπίτι, το οποίο τότε ήταν στην τραπεζαρία, τώρα θα είναι γραφείο και πάει πάρα πολύ με το δωμάτιο. Το μαύρο θα πηγαίνει και με το πιάνο που είναι μαύρο και τώρα που το κρεβάτι θα είναι μαύρο ακόμα πιο πολύ. Είναι ίδιο μέγεθος με το προηγούμενο, απλά είναι μια πλάκα ίσια πάνω, δεν έχει ράφια, δεν έχει τίποτα, το οποίο με βολεύει γιατί μπορώ να απλωθώ όσο θέλω και έχω πάρα πολύ χώρο τώρα, ενώ πριν δεν είχα τίποτα. Οπότε το πήρα, το ξεσκόνησα, το καθάρισα λίγο, το έβαλα και θα το δείτε στο τέλος πώς φαίνεται γιατί είναι τέλειο. Μπορείς. Μπορώ. Ανέβα κι άλλο πάνω. Ανέβα, παιδί μου, αυτό φτάνεις. Φτάνει. Ανέβα. Άσε με λίγο σε αυτό το ύψος και όταν συνηθίσω. Εντάξει. Άγαμη σου. Και τώρα. Ανεβαίνεις πάνω για να μην κρατιέσαι, αφήνεις και τα δύο χέρια από τη σκάλα για να Έλα. πατάς τη ροδέλα και να κολλάς. Έλα τώρα, βγάλω και τα δύο χέρια. Να ανέβω να το κολλήσω εγώ. Άντε. Όταν κοιτάω εδώ, δεν είναι τόσο άσχημα. Ξέρεις τι θέλω να κάνω. Τι! Χαμίσου! Εύα! Εύα! Βάστα πατά! Τέλος πάντων. Εύα! Εγώ. Καλιόλα. Άλλαξα. Επίτηδες. Όχι, άλλαξα από ό,τι πιάστηκα. Και επειδή πιάστηκες Δεν εγώ πόσο έγινε κάτω. κάτι. Άντε. Κάτι έλεγε ότι... Να, πιάνω. Λοιπόν, νομίζω ότι βρήκα λύση για αυτό το πορτοκαλί. Πήρα αυτό το fleece, το κουβερτάκι και θα το βάλω από κάτω από το στρώμα, εδώ ανάμεσα και θα πέφτει εδώ ίσα ίσα για να καλύπτει αυτό και αυτό. Πιστεύω ότι είναι αρκετά μεγάλο, δεν χρειάζεται να καλύπτει και το πίσω, οπότε θα το βάλω όπως γίνεται απλά για να το καλύψει και θα είναι όλο μαύρο το κρεβάτι μου. Wow! Let's see! Τώρα, οι αφίσες δεν ήταν κάτι που είχα σχεδιάσει να κάνω από την αρχή του βίντεο. Αλλά επειδή έψαχνα με άλλα πράγματα να γεμίσω τους τοίχους και κυρίως αυτόν δίπλα στο κρεβάτι μου, μου ήρθε η ιδέα να βάλω αφίσες, αλλά δεν ήξερα τι αφίσες να βάλω. Γιατί δεν ήξερα από πού να πάρω και στο Scrooge και γενικά στο ίντερνετ που έψαχνα δεν ήταν ακριβώς αυτές που ήθελα. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι μπορώ απλά με δικές μου εικόνες που θα έχω κατεβάσει να πάω σε ένα φωτογραφείο, να τις κάνω μεγέθυνση και να την κάνω αφίσα. Οπότε ξεκίνησα με 4 για να δω πώς θα είναι και πώς θα φαίνονται. Εννοείται πως οι 3 από τις 4 ήταν Ariana Grande και μ' άρεσαν τόσο πολύ που κάθε τόσο απλά πήγαινα και έβγαζα κι άλλες και έβγαζα κι άλλες και έβγαζα κι άλλες και σιγά σιγά γεμίζει ο ένας τοίχος και νομίζω ότι θα βάλω και στον δεύτερο, στον δίπλα τοίχο. Και παιδιά, I am obsessed. Άμα θέλετε να δείτε κάθε μία φύσα τι είναι, έχω βάλει ένα βίντεο στο TikTok και στο YouTube Shorts, οπότε μπορείτε να πάτε να δείτε αυτό για πιο πολύ λεπτομέρεια. Αλλά νομίζω ότι τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το reveal. Are you ready? You are not ready. Καλά, εντάξει, μην το κάνω πολύ hype. Είστε ready και είναι τέλειο, δεν είναι όμως και, ξέρω εγώ, Disneyland. Λοιπόν, let's go.
guys, my room is ready. Λοιπόν, this is my room. This is my beautiful, beautiful room. I love it. Εν τω μεταξύ, ένα έπιπλο άλλαξα, αλλά δεν έχει σημασία γιατί αυτά που έχω βάλει στον τοίχο, τα διακοσμητικά, τα LED έκαναν μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, τα ραφάκια, οι αφίσες, I love the αφίσες και κυρίως το κρεβάτι που δεν είναι πια πορτοκαλί, ρε. Το γραφείο, παιδιά, το γραφείο αυτό επίσης μου έχει αλλάξει η ζωή. Το ότι μπορώ να κάθομαι και να είμαι στο λάπτοπ και να μην είμαι σε έναν τόσο εδώ πέρα χώρο, όχι το μικρόφωνο, και να έχω χώρο να βάλω και το ποντίκι και να απλώσω τα μικρά μου χέρια και να μην έχω ράφια και άλλες μαλακίες από εδώ και από εκεί και να μην είναι αυτό το απέσιο ξύλο που ήταν. Είναι απλά τέλειο και το χαλάκι από κάτω είναι τόσο cute που το βρήκα. Τυχαία, ενώ ήθελα χαλί για αυτό εδώ πέρα. Το καλάθι αυτό είναι πολύ βολικό γιατί, δεν ξέρω, είναι πολύ εγώ αυτό το καλάθι. Γιατί ενώ είναι για οργάνωση, μέσα δεν είναι τίποτα οργανωμένο και είναι όλα πεταμένα. Αλλά τα κρατάει όλα σε ένα συγκεκριμένο σημείο που δεν φαίνεται και τόσο χάλια όσο φαίνονταν πριν που απλά τα είχα χώσει όλα. Όπου μπορώ να βρω οι αφίσες. Οι αφίσες, ένα μαλάκα, δεν μπορώ. Κοιτάξτε, είναι τόσο τέλειο. Εντάξει, αυτό δεν άλλαξε καθόλου. Δεν πολύ χρειάζεται να αλλάξει. It's fine. Εκεί που θέλω να κάνω μία προσθήκη είναι σε αυτό το τοίχο. Γιατί και αυτός είναι άδειος. Και θέλω να βάλω κανένα 2 ράφια που να κρατάνε τα βιβλία μου. Γιατί εδώ πέρα είναι πολύ βαριά για να κρατήσουν αυτά τα ραφάκια. Θέλω να βάλω εδώ πέρα. Πού είσαι? Εδώ. 2 ράφια να βάλω βιβλία και ίσως έναν πίνακα που έχω εδώ. Πίνακα φελό. Το ρολόι αυτό που είναι παρόμοιο με ένα που είχα δει στο Pinterest και ήθελα πάρα πολύ. Και τυχαία εδώ πέρα στο Βόλιο ήμουν σε ένα μαγαζί με θήκες κινητού και τέτοια. Και είχε ένα τέτοιο. Είχε αυτό το ρολόι και μου κάπως. I need this. Το άλλο πράγμα που ζωγράφισα εγώ, δεν ξέρω, είναι πολύ cute να έχω πράγματα που έχω κάνει εγώ στο δωμάτιό μου. Like, I am such an artist. Τα LED. Τα LED. I love LED. Δείτε λίγο. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? Φανταστείτε ότι αυτό είναι ένα ring light και έχω κάνω TikTok με transition και πριν είμαι άσημη και μετά είμαι. Και πίσω είναι τα LED. Πέδρο, πείτε μου ποιος άλλος άνθρωπος έχει τη φάτσα από έναν ηθοποιό στην πόρτα του. Πείτε μου. Εγώ, γιατί εγώ είμαι τρελή, δεν πάω καλά. Και η ηλεκτροπληξία είναι η αγαπημένη μου. Δεν ξέρω αν το πιάσατε, αλλά είναι επειδή με λένε ηλέκτρα και πας να μπει στο δωμάτιό μου της ηλέκτρας, άρα μπορεί να πάθεις ηλεκτροπληξία. Πόσο έξυπνο είναι αυτό. Έχω και ένα πολύ γενικό κίνδυνο. Αυτό μπορεί να το βάλω κάπου, άμα βρω. Μπορεί να το βάλω στο δωμάτιο της μάνας μου. I am so happy. My room is done. Επιτέλους το κάνω αυτό το πράγμα από τον Οκτώβριο. Οπα. Thank you for being with me. I hope you enjoyed. Love you. Και τα λέμε την άλλη εβδομάδα.